Λάμπρος Κωνσταντάρας, ο γόης του ελληνικού κινηματογράφου. Με τα γαλάζια μάτια και την ιτρυφερή καρδιά του, διέδωσε συναισθήματα σε γενιές και γενιές. Κάνοντας πότε τον σοβαρό, ο κύριος Πτέραρχος, πότε τον γυναικά, η βίλα των οργείων, και πότε τον αστείο, ο Τρελοπενηντάρης, πρωταγωνίστησε σε περισσότερες από 80 ταινίες και έδωσε ένα θαυμαστό στίγμα στο Σανίδη, αλλά και στις καρδιές όλων. Γεννήθηκε στις 13 Μαρτίου 1913 με καταγωγή από την Κωνσταντινούπολη. Παντρεύτηκε την Γιούλια Γεωργοπούλου το 1945 και την Φιλιώκη από κάτω το 1971. Εγώ νομίζω ότι αυτός ο γάμος του κάνει μεγάλο καλό. Ο Δημήτρης, τέος βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, που βοήθησε και στην βιογραφία του μέσα από τα δικά μου μάτια, Λάμπρος Κωνσταντάρας, εκδόσεις Καστανιώτη 1997, του χάρισε 2 εγγόνια, την Παυλίνα το 1974 και τον Λάμπρο το 1979. Τα τελευταία του χρόνια τα πέρασε στην Βάρκιζα, απομονωμένο σε ένα δωμάτιο. Πέθανε στις 28 Ιουνίου 1985, ενώ κυδεύτηκε στο πρώτο νεκροταφείο Αθηνών. Το 2008, ένα θέατρο στο Εγάλεο ονομάστηκε Λάμπρος Κωνσταντάρας προς τιμήν της ολικής συνεισφοράς του. Παράπονα για την πατρική αδιάφορη συμπεριφορά του μεγάλου μας κωμικού δεν διστάζει να εκφράσει στην κάμερα της εκπομπής μας ο γιος του Δημήτρης. Τον έζησα πάρα πολύ λίγο και μου έλειψε τα παιδικά μου, εφηβικά μου, μαθητικά μου χρόνια. Ο ελληνικός κινηματογράφος, η μια ταινία μετά την άλλη και ο Λάμπρος στο ρόλο του πατέρα μου. Και δεν ήταν μόνο στο κινηματογράφο, ήταν και στη ζωή. Περιγράφουν τον άρχοντα της κωμωδίας ως έναν πολύ σοβαρό και σκεπτόμενο επαγγελματία. Ήταν ένας άρχοντας, αξιοπρεπής, έτσι, μεγαλοπρεπής. Πολύ περίεργος άνθρωπος, ένας άνθρωπος με πάρα πολύ καλή θετική ενέργεια προς όλους, μέχρι τη στιγμή που θα τον τζάντιζες. Και τότε θα φεύγανε τα γραφεία και οι καρέκλες και τα πάντα. Θυμάμαι, όσο περίεργο και αν φαίνεται, την τελευταία φωτογραφία που είχαμε μαζί, που εγώ ήμουν περίπου 5 χρονών. Αναρωτιέμαι πώς πέρασαν τόσα χρόνια. Μέσα στα φώτα, τόσες λύπες και χαρές.